Ωραία. Συγγνώμη. Λοιπόν, ωραία. Αποφασίσαμε σε αυτό το τελευταίο μάθημα της χρονιάς, αυτή τη τελευταία συνάντηση της χρονιάς της ομάδας ψηφιακής παθολογικής ανατομικής και τεχνητής νοημοσύνης, να συζητήσουμε λίγο σχετικά με τα αποτελέσματα του ερωτηματολογίου που διανεμήθηκε το καλοκαίρι από την Ελληνική Εταιρεία Παθολογικής Ανατομικής. Η απόφαση για να στηθεί αυτό το ερωτηματολόγιο έγινε μέσα από τις συζητήσεις του προηγούμενου εξαμήνου, του 2024 δηλαδή, και στις αρχές του καλοκαιριού συστάθηκε αυτή η ομάδα η οποία αποφασίσαμε να ασχοληθεί με το ερωτηματολόγιο με βασική την κυρία Τζελέπη, θα το πω έτσι, η οποία κατάφερε να μας οργανώσει και να μας βάλει σε μια σειρά και να μπορέσουμε εν τέλει να καταλήξουμε στο να βγει αυτό το ερωτηματολόγιο. Αρχικά έγινε συλλογή και ταξινόμηση της βιβλιογραφίας και των αναφορών που θα έπρεπε να χρησιμοποιήσουμε. Ανατέθηκαν κάποιες κατηγορίες σε άτομα που συμμετείχαν στην ομάδα αυτή και οι οποίοι έπρεπε να διαβάσουν τα αντίστοιχα paper και να εξάγουν κάποια βασικά χαρακτηριστικά και από το data extraction αυτό έπρεπε να προκύψουν κάποιες ερωτήσεις τις οποίες θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε. Έγινε πολύ fine tuning, ας πούμε, για να χρησιμοποιήσουμε και έναν όρο έτσι trendy αυτών των ερωτήσεων που είχαν προκύψει και εν τέλει καταλήξαμε στο να διαμορφωθεί ένα ερωτηματολόγιο 46 ερωτήσεων. Όσοι συμμετέχετε εδώ τώρα στην ομάδα, λογικά το έχετε συμπληρώσει και ξέρετε για τι πράγμα μιλάω. Ήταν απαντήσεις yes, no, ναι, όχι και μια κλίμακα Likert. Έγιναν τελικές διορθώσεις και εν τέλει το ερωτηματολόγιο στάλει από την εταιρεία αρχές Αυγούστου. Έμεινε ανοιχτό για περίπου έναν μήνα. Και γενικά, δεδομένου και του γεγονότος ότι διανεμήθηκε αυτό το ερωτηματολόγιο τον Αύγουστο, ο οποίος, όπως γνωρίζετε, στην Ελλάδα είναι έτσι ένας δύσκολος μήνας, είχαμε μια αρκετά καλή συμμετοχή, γύρω στους 118 συμμετέχοντες. Το ποσοστό ολοκλήρωσης που έχω παραθέσει εδώ προκύπτει από τις καταγραφές που έγιναν από την ίδια την πλατφόρμα στην οποία στήθηκε το ερωτηματολόγιο και νομίζω ότι δεν είναι και πολύ σωστό, γιατί πολλοί κόσμος νομίζω απλά άνοιγε το ερωτηματολόγιο και δεν το συμπλήρωνε εκείνη τη στιγμή, οπότε καταγραφόταν. Okay. Ναι. Νομίζω δηλαδή ότι και από εμά τους ίδιους που ελέγχαμε το ερωτηματολόγιο μπορεί να υπήρχαν ψευδείς, ας πούμε, τέτοιες καταγραφές. Εδώ έχω χρησιμοποιήσει έναν πίνακα που μου παρέθεσε η κυρία Τζελέπη, που μου παραχώρησε μάλλον η κυρία Τζελέπη σχετικά με την κατανομή, ας πούμε, των παθολογοανατόμων αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Από ό,τι βλέπουμε είναι 468. Τώρα δεν είμαι σίγουρη αν όλοι αυτοί εργάζονται ακόμα και τα λοιπά. Αλλά εν τέλει από τους 400 ή αν είχαν μάλλον όλη πρόσβαση στο ερωτηματολόγιο και μέσω της εταιρείας. Αλλά εν τέλει από τους 468 απάντησαν, ας πούμε, 118, το οποίο είναι, θα πω, ένα καλό ποσοστό, ειδικά για Αύγουστο, το επαναλαμβάνω, είναι ένα 25%. Το ερωτηματολόγιο διανεμήθηκε και από την εταιρεία δύο φορές και από εμάς, γνωστούς φίλους και συναδέλφους. Και υπήρχαν αρχικά κάποιες ερωτήσεις σχετικά με βασικά δημογραφικά στοιχεία. Εδώ βλέπουμε ότι η κατανομή των ηλικιακών ομάδων ήταν αρκετά καλή, δηλαδή υπήρχε συμμετοχή από όλα τα φάσματα των ηλικιών. Και αντιστοίχως υπήρχε και μια καλή κατανομή και αναλογία σε σχέση και με το ποιες περιοχές της Ελλάδας εργάζονταν οι συμμετέχοντες. Δηλαδή εδώ βλέπουμε ότι. Μάρθα, μου επιτρέπεις μια τέτοια. Νομίζω ότι η συμμετοχή είναι ακόμη καλύτερη, διότι αυτοί οι 468 δεν είναι απαραίτητα μέλη της παθολογοανατομικής εταιρείας. Νομίζω απεστάλλει στα μέλη της παθολογοανατομικής εταιρείας το ερωτηματολόγιο, έτσι. Το ερωτηματολόγιο εστάλει στα μέλη, αλλά εστάλει νομίζω και σε κόσμο που μπορεί να μην είναι μέλος. Ναι. Δηλαδή, πώς να σας το πω, υπάρχουν νομίζω κάποιοι πρωτοετής ειδικευόμενοι που πιθανότατα να μην έχουν ακόμα εγγραφεί στην εταιρεία, Okay. αλλά νομίζω ότι είχαν και αυτή πρόσβαση μέσω και κάποιων άλλων mail, group, chain mails, ας πούμε, που εστάλησαν. Να κάνω Αλλά μια παρένθεση. ναι. Ναι. Εστάλει επίσημα από την εταιρεία, αλλά εστάλει και από εμάς σε φίλους και συναδέλφους, Okay. κάποιοι από τους οποίους δεν είναι μέλη της εταιρείας, είτε γιατί είναι πολύ νέοι συνάδελφοι, ή γιατί απλά δεν θέλουν να είναι μέλη της εταιρείας. Εμείς έχουμε στο εργαστηριό μας τέτοια άτομα. Βασιλική, έχεις ένα νούμερο περίπου, γιατί το 118 επί του 468 είναι καλό βέβαια, αλλά νομίζω ότι είναι ακόμη καλύτερο, διότι αν στείλαμε σε 300 ας πούμε, είναι ακόμη καλύτερο το ποσοστό συμμετοχής. Ναι, είναι Δεν έχω αλήθεια. νούμερο. Οι Ναι, περισσότεροι, το 90% των ατόμων που γνωρίζω εγώ είναι και μέλη της εταιρείας. Άρα λάβανε ναι, το ερωτηματολόγιο από δύο πηγές. ωραία.
Και Ναι. από Εντάξει, μένα, από ωστόσο, προσωπικό mail και αντίστοιχα φαντάζομαι και της Μμμ. Μάρθας και δεν ξέρω και τα υπόλοιπα ναι. μέλη της ομάδας αν στείλανε προσωπικά email. Όχι, το λέω ως θετικό δηλαδή, ότι η Ναι, συμμετοχή είναι ψηλότερη. και εγώ πιστεύω γιατί και αυτοί οι 468 δεν ξέρω αν είναι όλοι εν ενεργεία. Όχι, Μμμ. σίγουρα δεν είναι όλοι εν ενεργεία. Εμείς τους υπολογίζουμε τώρα, βάζουμε έτσι καταχρηστικά, έτσι περίπου Ναι, 400. Ακόμη και έτσι είμαστε σε καλύτερη θέση ναι, ναι. αναλογικά ανά 100.000 κατοίκους από ότι είναι η Γερμανία αυτή τη στιγμή. Εντάξει, Μμ. εγώ το εκτιμώ και ως τον Αύγουστο. Πολλοί κόσμος έχει άδεια, δεν ανοίγει τα mail του με την ίδια ευκολία. Είναι Ναι, παχές οι ναι. μύγες, ξέρετε. Όχι, πολύ καλό το ποσοστό. Και εμείς δεν περιμέναμε τόσο καλό ποσοστό, ήμασταν πολύ χαρούμενοι. Ναι, σε αυτή την ερώτηση βλέπετε ότι οι περισσότεροι συμμετέχοντες είναι από Αθήνα και Θεσσαλονίκη, αλλά αναλογικά με την πυκνότητα των παθολογοανατόμων στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη που βλέπετε είναι 255 στην Αττική και 85 Ναι. στη Θεσσαλονίκη, είναι νομίζω καλές οι αναλογίες και εντάξει είναι και αρκετά εντυπωσιακό για μένα ότι απάντησαν και συνάδελφοι από μικρότερες πόλεις και χωριά στην υπηρετική και στην νησιωτική Ελλάδα με κάτω από 10.000 κατοίκους, δηλαδή μιλάμε για μικρά κέντρα, τα οποία έδειξαν και αυτά όμως ενδιαφέρον. Αντιστοίχως, και οι συμμετέχοντες ανήκαν σε διάφορες βαθμίδες της καριέρας τους, να το πω έτσι. Έδειξαν μάλλον όμως το μεγαλύτερο ενδιαφέρον οι, ας πούμε, consultants, άνθρωποι που ανήκουν στο φάσμα της δικής μου ηλικιακής, ας πούμε, ομάδας, κάπως εκεί το υπολογίζω. Αυτό έχει πιθανόν κάποια απάντηση, αλλά δεν είμαι σίγουρη ότι μπορεί να, ας πούμε, να ερμηνευτεί και απολύτως γιατί απάντησαν περισσότερο οι άνθρωποι που βλέπουν, ας πούμε, ότι έχουν ακόμα 20 χρόνια εργασίας μπροστά τους ή αν πρέπει δηλαδή να ερμηνευτεί σε αυτό το πλαίσιο. Εδώ είναι μια έτσι θλιβερή διαφάνεια, θα πω. Ε, Βεβαίως. Πόσα περιστατικά διαγιγνώσκετε εσείς ήταν η ερώτηση κατά μέσο όρο σε έναν χρόνο. Είναι, νομίζω αποδεικνύει το φόρτο εργασίας που έχουμε όλοι. Δηλαδή είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό το οποίο διαγιγνώσκει πάνω από 1.500 με 2.500 δείγματα το χρόνο. Και είναι και αρκετά υψηλό το ποσοστό αυτών που διαγιγνώσκουν πάνω από 4.000 περιστατικά το χρόνο. Εδώ όταν στείλαμε το ερωτηματολόγιο είχαμε ένα πρόβλημα, έναν προβληματισμό, γιατί δεν ήμασταν σίγουροι κατά πόσον είναι κοινό ο τρόπος που καταγράφονται τα περιστατικά ένα εργαστήριο. Βασικά, είμαστε σίγουροι όλοι ότι δεν είναι κοινό ο τρόπος. Υπάρχουν πολλά εργαστήρια που καταγράφουν δείγματα, υπάρχουν πολλά εργαστήρια που καταγράφουν ασθενείς και ούτω καθεξής. Οπότε είναι λίγο ασαφές. Αυτό θα έχει μια σημασία να συζητηθεί και στην περίπτωση που εν τέλει προχωρήσουμε σε κάποια ψηφιοποίηση πιο κεντρική για το πώς καταγράφουν τα εργαστήρια, πώς παράγουν, ας πούμε, εν τέλει αποτελέσματα μέσα σε ένα χρόνο και ούτω καθεξής. Κυρίως Επίσης, πώς θα καταγράψουμε το φόρτο εργασίας σαν εργαστήριο. νομίζω και το κόστος αντιστοίχως, δηλαδή πρέπει να Αυτό φόρτο. αντιστοιχούν και αυτά στο τι καταναλώνεται κτλ. Η στελέχωση, ο εξοπλισμός, όλα. Ε, Στη συνέχεια βλέπουμε ότι από αυτούς που απάντησαν ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό δεν έχει πρόσβαση σε σύστημα καταγραφής LAS στα εργαστήρια που δουλεύει. Δηλαδή είναι κοντά στο 60% αυτό, το οποίο είναι υψηλό ποσοστό νομίζω. Ε, και αυτό θα πρέπει να συνεκτιμηθεί. Δηλαδή δεν μπορούμε να μιλάμε για ψηφιοποίηση εν τέλει της ροής εργασιών ενός εργαστηρίου παθολογικής ανατομικής και το 60% των συναδέλφων να μην έχουν πρόσβαση σε LIS. Έπειτα, εδώ βλέπουμε κάποιες απαντήσεις σχετικά με το κατά πόσον είναι εξοικειωμένοι οι συνάδελφοι που απάντησαν με την ψηφιακή παθολογική ανατομική. Ένα αρκετά μεγάλο ποσοστό, το ανοιχτό γαλάζιο είναι εδώ, έχει ακούσει και έχει διαβάσει σχετικά με την ψηφιακή παθολογική ανατομική. Αντιθέτως, δηλαδή δεν συνάδει αυτό, είναι αρκετά μεγάλο, αυτό το ποσοστό είναι μικρότερο όταν μιλάμε για ποιους έχουν ήδη πρόσβαση σε εφαρμογές ψηφιακής παθολογικής ανατομικής στα εργαστήρια στα οποία δουλεύουν. Αυτό είναι γύρω στο 30% και υπάρχει και ένα ποσοστό που απάντησε δεν γνωρίζω, οπότε υπάρχει και μια υπόνοια, σε μένα τουλάχιστον, ότι ακόμα και αν υπάρχουν κάποιες εφαρμογές ψηφιακής παθολογικής ανατομικής, δεν είναι σίγουροι οι συνάδελφοι ότι έχουν ακριβώς πρόσβαση σε αυτές. Έπειτα από αυτούς που απάντησαν ότι ναι, με κάποιο τρόπο έχουν πρόσβαση στην ψηφιακή παθολογική, σε εφαρμογές ψηφιακής παθολογικής ανατομικής, βλέπουμε από τον πίνακα δίπλα, συγγνώμη τώρα αυτό να το μετακινήσω λίγο, βλέπουμε ότι
οκ, έχουν πρόσβαση το 30% από αυτούς που απάντησαν, αλλά δεν είναι και ιδιαίτερα ένθερμοι. Δηλαδή, οι περισσότερες απαντήσεις είναι προς το 1, 2, 3, χαμηλότερου βαθμού, ας πούμε. Και βλέπουμε ότι οι περισσότεροι τις χρησιμοποιούν αυτές τις εφαρμογές για MDTs, για διασφάλιση ποιότητας και για ερευνητικά προγράμματα αναφερόμενα στην τεχνολογία. Εδώ εγώ, κυρία Τζελέπη, θα ήθελα λίγο την παρέμβασή σας, γιατί μπερδεύτηκα όταν το είδα αυτό. Δηλαδή, αυτό εδώ το σημείο μας δείχνει ότι το 43,3% των συμμετεχόντων απάντησαν ότι χρησιμοποιούν λίγο την ψηφιακή παθολογική ανατομική για ερευνητικά προγράμματα και τεχνολογία. Σωστά? Αυτό είναι μία κλίμακα από το 1 μέχρι το 5, που 1 είναι το λίγο και 5 είναι το Το πολύ. πολύ. Οπότε η ερμηνεία του δεν είναι πάρα πολύ εύκολη. Εδώ είχαμε και ένα θέμα στο πώς να συνεννοηθούμε. Εγώ ήθελα να μπει και το 0. Μμμ. Τελικά δεν έφτασε το 0 μέχρι το τελικό ερωτηματολόγιο, με την έννοια ότι αν ο άλλος δεν το χρησιμοποιεί καθόλου, να μπορεί να βάλει το 0. Ήταν μια ερώτηση, αν θυμάμαι καλά, η οποία είχε, αν απαντούσες δεν χρησιμοποιώ, δεν σε πέρναγε σε αυτό. Οπότε το Ναι, 0, αυτό δεν ήταν. σύμφωνο, αλλά μπορεί να το χρησιμοποιείς μόνο για εκπαίδευση φοιτητών και καθόλου για όλα τα άλλα. Κατάλαβα. Κατάλαβες. Οπότε θα μπορούσες να βάλεις ότι το χρησιμοποιώ εγώ 5 για εκπαίδευση φοιτητών και σε όλα τα άλλα να βάλεις 0. Γι' αυτό ήθελα να υπάρχει και το 0. Οκ. Μπορούμε όμως να θεωρήσουμε ότι το 1 είναι συνώνυμο με το 0. Δηλαδή το εξαιρετικά λίγο με το καθόλου. Άρα Επομένως, εγώ οι περισσότεροι χρησιμοποιούν εξαιρετικά λίγο για ή και MDTs. καθόλου Μμμ. για MDTs. Εδώ έχει νόημα να πάμε στα μεγάλα ποσοστά και στο, ξέρω εγώ, 4-5. Και να δεις ότι οι περισσότεροι το χρησιμοποιούν, αν το χρησιμοποιούν για εκπαίδευση φοιτητών, έτσι όπως το βλέπω. Ναι, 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 Γιατί δεν έχω εδώ. δει αυτά τα στοιχεία πιο πριν. Βλέπω ότι για εκπαίδευση φοιτητών έχει μεγάλα νούμερα, 25 και 15. Ερευνητικά προγράμματα έχει σχετικά έτσι μεγάλα νούμερα, 18 και 15. Και μετά μεσαία νούμερα σε διάγνωση, σε ανασκόπηση συμβουλευτική. Νομίζω ότι έτσι πρέπει να διαβαστεί αυτός ο Οκ. πίνακας. Εντάξει. Κατάλαβες, γιατί πραγματικά εγώ για παράδειγμα το χρησιμοποιώ για εκπαίδευση φοιτητών σχεδόν αποκλειστικά και δεύτερον για έρευνα, δεν το χρησιμοποιώ για τίποτε άλλο. Μμμ. Οπότε αναγκαστικά έβαλα 1 σε όλα, εκτός Ναι, από την εκπαίδευση εμένα των φοιτητών. με εντυπωσιάζει εδώ αυτό, δηλαδή θεωρείτε ότι αυτό το 43,3% εδώ και το 48,3% στην διασφάλιση πρόκειται στην ουσία για 0 και όχι για 1. Ναι, Ότι χρησιμοποιούν Ναι, λίγο ναι, το 43%. Οκ. έτσι πιστεύω. έτσι είναι. Οκ. Ναι. Ή αν έχεις κάνει, ξέρω εγώ, μια φορά να έχεις κάνει κάτι σχετικό. Μια φορά στη ζωή σου, οπότε το έβαλες 1. Μμμ. Δηλαδή ο πίνακας πρέπει να διαβαστεί προς τη δεξιά του πλευρά, έτσι όπως τον βλέπω Ό,τι εγώ, και υπάρχει όχι προς την εδώ αριστερή του. ως σημαντικότερο, ας πούμε. Ναι. Και να βγουν οι κύριες χρήσεις. Οκ. Στη συνέχεια, σε σχέση, αυτό εμένα μου φάνηκε αρκετά σημαντικό, τι πίστευαν σχετικά με την παθολογονατομική διάγνωση, τη σύγκριση μάλλον της παθολογονατομικής διάγνωσης, αν είναι και την ακρίβειά της με WSIs και με την χρήση οπτικού μικροσκοπίου. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό πιστεύει ότι είναι εξίσου ακριβής και με τις δύο μεθόδους. Το δεύτερο πιο συχνό σαν απάντηση είναι ότι είναι πιο ακριβής με τη χρήση οπτικού παραδοσιακού μικροσκοπίου και λίγοι είναι αυτοί που πιστεύουν ότι είναι καλύτερα να χρησιμοποιείς ψηφιακά πλακίδια, WSIs. Αρκετά μεγάλο μου φαίνεται και το ποσοστό το οποίο απάντησε δεν γνωρίζω και δεν απαντώ. Άρα θεωρώ ότι με κάποιο τρόπο δεν είναι ακόμα πεισμένοι για την πιθανή μετάβαση της καθημερινής διαγνωστικής πράξης, δηλαδή σε μια οθόνη. Ή δεν Και είχαν ποτέ διαγνωστική επαφή με τα ψηφιακά πλακίδια. ναι, Δεν δοκίμασαν καν δηλαδή να διαγνώσουν ψηφιακό πλακίδιο. ναι, Μάρτα, και πιθανόν. καλησπέρα καταρχήν. Δεν ξέρω αν μ' Γεια σου, ακούτε. Σωτήρη. Γεια σας. Χαίρετε. Ένα σύντομο σχόλιο γι' αυτό. Ότι η έννοια της ακρίβειας στη διάγνωση δεν είναι ξεκάθαρη εδώ. Δηλαδή, ναι, αυτό δείχνει ένα trend για το πώς τοποθετείται κανείς απέναντι σε αυτήν τη μέθοδο, αλλά νομίζω ότι θα πρέπει να γίνει πιο συγκεκριμένο αυτό. Δηλαδή, τι εννοούμε ακρίβεια στη διάγνωση. Ας πούμε, υπάρχουν έρευνες στη Βρετανία οι οποίες δείχνουν ότι αν έχεις, ας πούμε, απλά να κάνεις ένα grading στο καρκίνωμα του παχαίου σεντέρου, είναι OK. Αλλά αν όμως πρέπει να δεις, ας πούμε, δυσπλασία, Μμ, ενδεχόμενα να μην αρκεί ναι. η ψηφιακή εικόνα, γιατί χάνεις τον άξονα, δεν έχεις το zoom πια, το οποίο πολλοί χρησιμοποιούν για
να δουν χαρακτηριστικά μέσα στον πυρήνα ή να δουν αλληλοεπικαλύψεις. Άρα, Οπότε, άρα θεωρείτε ότι θα ήταν, ας πούμε, το ρωτάω για μια πιθανή μελλοντική αντίστοιχη δράση, ναι. θα ήταν σωστότερο να γίνεται με πολύ συγκεκριμένους χαρακτήρες, να ορίζεται η ακρίβεια, να λέμε δηλαδή η ακρίβεια στην εκτίμηση πυρηνικών χαρακτηριστικών, η ακρίβεια στην εκτίμηση αρχιτεκτονικής, η ακρίβεια στην εκτίμηση ορίων, κάπως έτσι. Θα άλλαζα εδώ αυτή η ερώτηση για μένα είναι περισσότερο θα μπορούσε η έλεξη ακρίβεια να αντικατασταθεί με τη λέξη αποτελεσματικότητα. Δηλαδή με κάτι που είναι για μένα, εγώ έτσι το εκλαμβάνω. Είναι μια πολύ γενική ερώτηση που λέει αν υπερτερεί μία μέθοδο σε σχέση με την άλλη. Αλλά είναι δύσκολο να το κάνεις αυτό μια σούμα. Γιατί πραγματικά υπάρχουν πεδία στα οποία η μία μέθοδος υπερτερεί. Ας πούμε, η ψηφιακή διάγνωση επιτρέπει να βάλεις άμεσα πάνω στην οθόνη σου ένα grid με ένα κλικ. Έτσι. Ή να πάρεις και να μετρήσεις κάτι πολύ εύκολα. Δηλαδή έχει άλλα πλεονεκτήματα, Έχεις τα οποία απόλυτο πρέπει. δίκιο, Σωτήρη, και τα έχουμε βάλει αυτά παρακάτω. Υπάρχουν παρακάτω. Okay. Άρα εδώ μιλάμε Απλά ουσιαστικά για διαγνωστική ακρίβεια, δηλαδή για το αν. σαν μέσο όρο περισσότερο. Έχεις Ναι, απόλυτο δίκιο. Υπάρχουν κάποια που είναι καλύτερο το ένα, κάποια που είναι καλύτερο το άλλο. Ποια είναι η αίσθησή τους? Υπήρχε σε πολλά ερωτηματολόγια, γιατί προφανώς δεν τα βγάλαμε αυτά από το μυαλό μας. ναι, καλά, Και εντάξει, υπήρχε ναι. αυτή η ερώτηση σαν αίσθηση Μμμ. και ήθελα να δω ότι φοβούνται. Περισσότερο αυτό ήθελα να δω. Εάν οι Έλληνες παθολογανατόμοι φοβούνται το να κάνουν διάγνωση. Ίσως να Ωραία, μην ήταν τέλεια. απόλυτα σωστός ο όρος ακρίβεια, τώρα που το συζητάμε το βλέπω κι εγώ, αλλά αυτή ήταν έτσι. Έχουμε Έτσι πρόβλημα, το έχουμε δέχομαι πρόβλημα όμως, έτσι. έτσι κι αλλιώς στα ελληνικά έχουμε πρόβλημα του πώς να ερμηνεύσουμε το precision και το accuracy. Και τα δύο τα ερμηνεύουμε ακρίβεια και δεν είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και Μμμ. φαντάζομαι ότι και στα ξένα ερωτηματολόγια, δεν ξέρω, μπορεί να μας πει η Βασιλική, άλλοτε χρησιμοποιούνταν ο όρος accuracy και άλλοτε Όντως. ο όρος precision. Precision, ακριβώς. Και είναι διαφορετικό. Εμείς δυστυχώς δεν έχουμε καταλήξει στο ποια λέξη θα χρησιμοποιούμε για να χαρακτηρίσουμε κάθε φορά το ένα ή το άλλο. Εσύ, Βασιλική, εδώ τι ήθελες να καταγράψεις? Να σου πω την αλήθεια, δεν θυμάμαι τώρα. Και επειδή το Ούτε εγώ. ερωτηματολόγιο φτιάχτηκε στα αγγλικά και οι περισσότεροι το φτιάξαμε στα αγγλικά για λόγους χρόνου και μετά το μεταφράσαμε, μπορώ να γυρίσω πίσω και να δω. Εντάξει, πάντως εγώ δέχομαι αυτό που είπες, ότι ήθελες να καταγράψεις γενικά το πώς τοποθετούνται, πώς φέρνει η διάθεσή τους απέναντι στη μέθοδο, αν την εμπιστεύονται ή όχι. Αυτό, Αυτή είναι εμπιστοσύνη ωραία. είναι Ναι, η και λέξη όντως εδώ μπορεί κλειδί. να δείξει κανείς ότι υπάρχει ένα πολύ ψηλό ποσοστό, έτσι, το 25% είναι πολύ ψηλό ποσοστό, το οποίο και αν αθροίσεις και το δεν γνωρίζω, το οποίο είναι, ας το πούμε, πιο αντικειμενικό, γιατί οι περισσότεροι από εμάς δεν έχουμε στοιχεία. Έτσι, για να γνωρίσεις ή θα πρέπει να το έχεις δοκιμάσει ή θα πρέπει να έχεις διαβάσει πάρα πολύ για να δεις τις συγκριτικές μελέτες. Άρα ένα σύνολο σχεδόν 50%, οι μισοί συνάδελφοι από αυτούς που απάντησαν τουλάχιστον στην Ελλάδα, είτε δεν μπορούν να τοποθετηθούν, είτε το βλέπουν αρνητικά να χρησιμοποιήσουν ψηφιακό πλακίδιο. Αυτό νομίζω ότι είναι αυτό που βγαίνει από την. Και αν προσθέσεις και το 8,5% που. Όχι, αυτό είναι πάει προς την αντίθετη κατεύθυνση. Ε, πάντως, ναι, οκ. Ωστόσο, Μ, νομίζω ότι και πόσοι απάντησαν έχει μια σημασία. Μπορεί να υπάρχει και κόσμος ο οποίος να προσπέρασε εν τέλει και την 13 και 29. Αυτό δεν το έχω υπολογίσει. Τέλος Η πάντων, αλήθεια ναι. είναι ότι, και αυτό πρέπει να το πούμε Μάρθα, εκτός από τις δημογραφικές ερωτήσεις, οι υπόλοιπες δεν ήταν καμία υποχρεωτική. Και το κάναμε αυτό έτσι ώστε κάποιος ο οποίος δεν ξέρει καθόλου την απαντήσει να μην απαντάει στην τύχη. Δεν ξέρω αν ήταν σωστή η απόφαση ή όχι, γιατί με τη Μάρθα έτσι το συζητήσαμε αρκετά μέσω μηνυμάτων, αλλά καταλήξαμε εκεί. Νομίζω ότι σε Ε, αυτή έχουν απαντήσει όλοι, κυρία Τζελέπη, πάντως. Εντάξει, αλλά το λέω γενικά για όλες τις ερωτήσεις αυτό. Εγώ ναι. νομίζω, εγώ νομίζω ότι περισσότερο δείχνει η διάθεση απέναντι στην παθολογοανατομική διάγνωση και όχι κάτι παραπάνω. Δηλαδή και στις μελέτες που είδα εγώ έξω, για να ξέρεις πραγματικά τι συμβαίνει, απευθύνεσαι σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν δοκιμάσει σε πρακτικό επίπεδο την παθολογοανατομική διάγνωση ψηφιακά και μπορούν να σου πούνε ότι ξέρεις, εμένα δεν μου πάει, ας πούμε. Δεν μπορώ να το κάνω ψηφιακά. Θέλω, και είναι μικρό αυτό το ποσοστό, είναι η αλήθεια πια, εκεί που εφαρμόστηκε εξ ολοκλήρου ψηφιακή διάγνωση. Διότι υπάρχουν κέντρα τα οποία έχουν φύγει τελείως από την διάγνωση με μικροσκόπιο, ή έτσι δηλώνουν τουλάχιστον. Έτσι. Αλλά αυτό που λέει ο Σωτήρης έχει δίκιο, γιατί είναι ένα λίγο λιγότερο από 50% ποσοστό ανθρώπων οι οποίοι θα δυσκολεύονταν ή Ναι. δείχνουν να δυσκολεύονται.
να πάνε σε ψηφιακό. Βέβαια είναι πολύ νωρίς και ίσως είναι και Πολύ ένα νωρίς. σημείο που, ναι, που μπορεί να επέμβει η ομάδα. Συνέχισε, Μαρθά. Προχωρώ. Άλλα ενδιαφέροντα ερωτήματα ήταν για μένα το αν θα πρέπει να είναι προτεραιότητα, θα πρέπει να είναι προτεραιότητα η ψηφιακή παθολογική ανατομική στην Ελλάδα. Από το 1 έως το 5, από το διαφωνώ απολύτως έως το συμφωνώ απολύτως το 5. Βλέπετε ότι ο περισσότερος κόσμος είτε είναι από neutral και πάνω, από 3 και πάνω ας πούμε καταγράφεται, είτε συμφωνεί απολύτως, είτε συμφωνεί αρκετά, είτε είναι ούτε συμφωνώ ούτε διαφωνώ. Δηλαδή, εγώ και αυτό το πάω προς την κατεύθυνση των θετικών απαντήσεων. Από αυτούς που θεώρησαν ότι είναι απαραίτητη, μάλλον ερωτήθηκαν οι συμμετέχοντες αν είναι απαραίτητη, αν κρίνουν ως απαραίτητη την ενσωμάτωση της ψηφιακής παθολογικής ανατομικής στο εργαστήριο στο οποίο ήδη δουλεύουν. Εντάξει, το ποσοστό εδώ είναι τεράστιο, νομίζω. Και όχι απλά είναι μεγάλο το ποσοστό των οποίων απάντησαν ότι το έκριναν ως απαραίτητη. Ο χρονικός ορίζοντας που έθεσαν οι περισσότεροι ήταν πλήρως και σε λιγότερο από 5 χρόνια. Δηλαδή, μιλάμε για κάτι, μια ελπίδα μιας αμεσότητας. Στη συνέχεια ερωτήθησαν οι συμμετέχοντες πώς θα ήθελαν, ας πούμε, να γίνει, αν μπορούσαμε να προχωρήσουμε σε κάποια ψηφιακή μετάβαση, πώς θα ήθελαν να οργανωθεί και να γίνει αυτή. Και ρωτήθηκαν από πού θα έπρεπε να ξεκινήσει ο ψηφιακός αυτός μετασχηματισμός. Μπορούσες να απαντήσεις πολλά πράγματα. Εδώ υπήρχαν διάφορες απαντήσεις, μεταξύ αυτών και οι τρεις αυτές που βλέπετε. Αυτές ήταν οι πιο συχνές, με σειρά συχνότητας. Οι περισσότεροι απάντησαν από μεγάλα ακαδημικά ιδρύματα, μεγάλα νοσοκομεία του ΕΣΥ και μικρά περιφερειακά νοσοκομεία στη συνέχεια. Θα σημειώσω εδώ ότι υπήρχε και κάποια απάντηση η οποία μιλούσε για το να γίνει ταυτόχρονα σε περισσότερα από ένα κέντρα και όχι σε ένα, αλλά αν θυμάμαι καλά μπορούσες να απαντήσεις, να τικάρεις πολλές απαντήσεις σε αυτή την ερώτηση. Και στη συνέχεια, αν υπήρχε περίπτωση ψηφιοποίηση των παθολογικών εργαστηρίων στην Ελλάδα, ποιο όργανο θα έπρεπε να επιβλέπει τη διαδικασία, με πιο συχνές απαντήσεις στην Ελληνική Εταιρεία Παθολογικής Ανατομικής, το Υπουργείο Υγείας και τις διοικήσεις των νοσοκομείων. Δεν κρίνω, ειλικρινά, αλλά αυτή την απάντηση δεν την κατάλαβα εγώ προσωπικά καθόλου. Αλλά έχω κακή εμπειρία από τις διοικήσεις των νοσοκομείων που έχω δουλέψει, νομίζω, οπότε δεν μπορώ και να είμαι σίγουρη. Ε, Έπειτα Εδώ ερωτήθησα. δεν είναι σαφές και ποια διαδικασία θα επιβλέπει. Την μετάβαση στην ψηφιοποίηση ή την αποτελεσματικότητα της Εγώ αυτό ψηφιοποίησης? καταλαβαίνω. Αυτό καταλαβαίνω. Την Την περίπτωση μετάβαση. ακριβώς. Τον ψηφιακό Το, μετασχηματισμό, ας πούμε. μάλλον εγώ ήμουν ο μόνος που απάντησα το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Ναι, ήσασταν λίγοι αυτοί που απαντήσατε το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Στη Πάλι καλά συνέχεια πουλάκι. ερωτήθησαν οι συμμετέχοντες αν έχουν εργαστεί με χρήση WSI και για ποιο λόγο. Ντεμι, μισό-μισή. Οι περισσότεροι δεν έχουν εργαστεί ποτέ με χρήση WSI, αλλά ένα μεγάλο ποσοστό έχει χρησιμοποιήσει WSI και προφανώς οι περισσότεροι το έχουν χρησιμοποιήσει ήδη σε διαδικτυακά αποθετήρια, δηλαδή σε online πλατφόρμες που έχουμε πρόσβαση σε WSI για εκπαιδευτικούς λόγους, διαδικτυακά μαθήματα, διαδικτυακά βιβλία και μικρότερο ποσοστό στο εργαστήριο, σε άλλα ιδρύματα στο πλαίσιο κάποια έρευνα και για ανασκόπηση συμβουλευτική. Φυσικά δεν είναι μικρά αυτά τα ποσοστά, έτσι. Δηλαδή, ένα 25% και πάνω το έχει ήδη χρησιμοποιήσει για συμβουλευτικές. Ένα Νομίζω ότι είναι 27% του, 50, του του 45,7. 50, ας πούμε, ναι. Ναι, Δηλαδή, ναι. από τους 90 το 25%, κάπως έτσι. Από τους 90 είπα, συγγνώμη. Ναι. Από τους 60. Ε, Εδώ είχαμε περισσότερα από ένα κλικ να βάλουμε, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι, σίγουρα Να. υπήρχαν περισσότερα από ένα κλικ και νομίζω ότι είναι και λογικό, γιατί αν έχεις Σωστό. δει WSI σε αποθετήρια, το πιθανότερο είναι ότι θα τα έχεις δει και σε βιβλία. Απλό, σαν πιο Σωστό, ναι, απλό ναι. παράδειγμα. Στη συνέχεια ερωτήθησαν οι συμμετέχοντες πόσο άνετα θα αισθάνονταν παρέχοντας πρωτογενή διάγνωση. Βάζοντας την πρώτη διάγνωση αποκλειστικά με χρήση WSI, νομίζω ότι είναι περίπου στο ίδιο κλίμα αυτή η ερώτηση με αυτή που συζητήσαμε διεξοδικά και λίγο πριν σε σχέση με την ακρίβεια, πόσο φοβούνται ή πόσο δεν φοβούνται. Ε, θα πω ότι πάλι το 1, 2, 3, 4, 5 η κλίμακα είναι το 1 καθόλου άνετα, το 5 πολύ άνετα. Δεν είναι μικρό το ποσοστό αυτών που απάντησαν ότι θα ένιωθαν πολύ άνετα με το να βάζουν πρώτη διάγνωση με WSIs. Αλλά είναι και αρκετά μεγάλο το ποσοστό και αυτών που είναι neutral. Ούτε ναι, ούτε όχι.
Επίσης, σημαντική ερώτηση, νομίζω ότι είναι και αυτή που έλεγε ότι αν θα ήταν διατεθειμένοι οι συμμετέχοντες να καταναλώσουν εργατόρες για να βοηθήσουν το εργαστήριο στο οποίο δουλεύουν στην ψηφιοποίησή του. Οι 70 απάντησαν ναι. Σημαντικό. Το θέλουν, νομίζω εγώ, αρκετά οι συνάδελφοι από τη στιγμή που είναι διατεθειμένοι με το παρόντα φόρτο εργασίας να καταναλώσουν και άλλες εργατόρες προς αυτή την κατεύθυνση. Μου φαίνεται αρκετά θετικό. Και εν τέλει, αυτά είναι τα ερωτήματα τα οποία ανέφερε και η κυρία Τζελέπη πριν. Τα πλεονεκτήματα της ψηφιακής παθολογικής ανατομικής ζητήθηκε να σκοράρουν οι συνάδελφοι στην ουσία. Ε, Δίνονταν οι απαντήσεις, πολλά τα πλεονεκτήματα από ό,τι βλέπετε που βρίσκουμε εμείς στην ομάδα και δίνονταν κλίμακα από διαφωνώ απολύτως μέχρι συμφωνώ απολύτως. Αν θέλετε να τα συζητήσουμε και πιο αναλυτικά αυτά, δηλαδή συμφωνούν απολύτως σε πολύ μεγάλο βαθμό και σε πολύ μεγάλο ποσοστό ότι επιτρέπεται την απομακρυσμένη εργασία οι συνάδελφοι. Επίσης, συμφωνούν και πάρα πολύ έντονα και ότι διευκολύνει προφανώς τη λήψη δεύτερης γνώμης και την πρόσβαση σε ειδικούς, αλλά εμένα μου έκανε αρκετή εντύπωση και ότι τους φάνηκαν αρκετά σημαντικά σαν πλεονεκτήματα και πολύ τεχνικά πράγματα. Ότι διευκολύνει τη σύγκριση εικόνων, δηλαδή ότι έχεις πολύ εύκολη πρόσβαση από το να πας να ψάξεις το πλακίδιο στο αρχείο των πλακιδίων. Ότι διευκολύνει αντιστοίχως την εξέταση παλαιότερων δειγμάτων. Και αρκετά μεγάλο ποσοστό προφανώς ότι διευκολύνει την ανάλυση με αλγορίθμους. Θέλετε να πούμε κάτι πάνω σε αυτά, θέλετε να γυρίσω Αυτά στη συνέχεια. Αυτά είναι γνωστά πλεονεκτήματα που αναφέρονται στη βιβλιογραφία και για πολλά από αυτά υπάρχει και βιβλιογραφία που τα στηρίζει ότι όντω έτσι είναι. Οπότε δεν είναι τυχαίο που όλοι είναι στο συμφωνώ απόλυτα. Περισσότερο θέλαμε να δούμε τι θεωρούν πιο σημαντικό, κάπως έτσι το Μμ. είχαμε στο μυαλό μας. Τι θεωρούν πιο σημαντικό ότι θα έκανε για τους Έλληνες παθολογοανατόμους η ψηφιακή παθολογική ανατομική και νομίζω ότι αναδεικνύεται με το συμφωνώ απόλυτα τα δύο-τρία πιο σημαντικά πράγματα και με το συμφωνώ τα δεύτερα-τρίτα σε προτεραιότητα πράγματα, κάπως έτσι. Πάντως η λήψη δεύτερη γνώμης και η πρόσβαση στους ειδικούς είναι πολύ ψηλά. Ναι, Μαζί με την ακριβώς. απομακρυσμένη εργασία. Αυτά είναι τα Ακριβώς. τρία, Τα τρία κύρια. Και μετά η τρία σύγκριση των κυρία. εικόνων, η εξέταση παλαιότερων δειγμάτων και η ανάλυση με αλγορίθμους έρχονται σε δεύτερη, αλλά εξίσου και αυτά σημαντικά, αλλά όχι τόσο σημαντικά όσο τα πρώτα. Γι' αυτό έχουν πάρει τη βαθμολογία 4. Ωραία. Αντίστοιχη ερώτηση σχετικά με τα μειονεκτήματα της ψηφιακής παθολογικής ανατομικής και αντίστοιχης δομής η ερώτηση. Βλέπετε, έτσι, τα μειονεκτήματα που βρίσκει η ομάδα για να βάλει στο ερωτηματολόγιο είναι πολύ λιγότερα. Ε, Πάλι μια κλίμακα από διαφωνώ απολύτως μέχρι συμφωνώ απολύτως. Νομίζω ότι το γεγονός ότι είναι πολύ ασθενή τα χρώματα εδώ της παλέτας στο συμφωνώ απολύτως δείχνει κάτι. Το πιο σημαντικό που βρίσκουν είναι ότι το 52,3% συμφωνεί πολύ με το ότι επηρεάζεται εύκολα από τεχνικά ζητήματα η ψηφιακή παθολογική ανατομική, το οποίο είναι προφανώς μια αλήθεια, αλλά στην Ελλάδα ίσως να είναι και λίγο παραπάνω αλήθεια. Ε, Εδώ ούτε συμφωνούν ούτε διαφωνούν σε αυτές τις περιπτώσεις. Ε, και νομίζω ότι αυτό σχετίζεται και με αυτό που ανέφερε ο κύριος Λάκης πριν, ας πούμε, σε σχέση με τις δυσπλασίες, τις οποίες μας είχε αναφέρει και σε προηγούμενο μάθημα της ομάδας η συνάδελφος από τη Σουηδία. Εδώ αυτό φαίνεται, νομίζω, ότι μπορεί να είχε εντυπωθεί. Και το GDPR αφορά πολύ κόσμο. Ναι, αλλά αυτό είναι περισσότερο στα τεχνικά ζητήματα, έτσι. Το GDPR. Δηλαδή, είναι κάτι το οποίο διασφαλίζεται μέσω τεχνολογίας απόλυτα. Ε, να σας πω την αλήθεια, εγώ το ερμηνεύω και λίγο ότι δεν χρειάζεσαι μόνο, ας πούμε, τα τεχνικά ζητήματα να χρειάζεσαι καλό IT team ή οτιδήποτε Ναι. τέτοιο. Χρειάζεσαι και medical legal team. Κάπως έτσι. Αυτό. Τα εμπόδια, επόμενη ερώτηση. Αντίστοιχης φύσης είναι οι απαντήσεις. Διαφωνώ απόλυτα έως συμφωνώ απόλυτα. Η μεγαλύτερη συμφωνία υπάρχει στο ότι απαιτείται μεγάλη βελτίωση στις τεχνικές υποδομές. Και εδώ είναι το εντυπωσιακό. Το μεγαλύτερο ποσοστό συμφωνεί απόλυτα, το μεγαλύτερο εμπόδιο είναι η απουσία κεντρικού στρατηγικού πλάνου. Αυτό νομίζω ότι είναι κάτι στο οποίο πρέπει η ομάδα θα μπορούσε να προσπαθήσει να απαντήσει με κάποιο τρόπο.
Επίσης, αρκετά ψηλό ποσοστό συγκέντρωσε και η έλλειψη εμπειρίας από τους παθολογοανατόμους και σε αυτό. Νομίζω ότι εντάξει, αυτή την απόπειρα κάνει η ομάδα να απαντήσει εν τέλει, να υπάρχει παραπάνω εξοικείωση. Τώρα για εμπειρία χρειάζονται άλλα πράγματα. Τώρα το κεντρικό στρατηγικό πλάνο δεν ξέρω αν θα ερωτηθούμε, όπως δεν ερωτώμαστε και σε πολλά άλλα πράγματα. Δεν ξέρουμε ούτε από ποιους θα σχεδιαστεί, ούτε πώς θα σχεδιαστεί. Δεν έχουμε κάποια κρούση αυτή τη στιγμή από κανέναν. Δηλαδή, το μυρίζονται από ό,τι βλέπετε. Πώς να είμαι. Είχαμε σχετική συζήτηση και χθες σε μια άλλη ομάδα εργασίας που είμαι και φαίνεται ότι ήδη έχουν κλείσει δουλίτσες με διάφορες εταιρείες, εν πάση περιπτώσει, οι οποίοι θα δράσουν ως κατασκευαστές αυτών των ψηφιακών γενικά παροχών ή διαδικασιών ή συστημάτων, οι οποίοι... Να ρωτήσω κάτι. Αυτά μπαίνουν στο πλαίσιο αυτού που ανακοινώθηκε σε σχέση με το AI Factory που θα στηθεί μέσω της χρηματοδότησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό που είναι το ίδιο με το πρόγραμμα Δέδαλος, με τον υπερυπολογιστή, ξέρετε. Ο υπερυπολογιστής, εμείς είμαστε πολύ μακριά ακόμη. Δεν τον βλέπω πίσω από το λόφο τον υπερυπολογιστή. Πρώτα θα πρέπει να αποφασιστεί πώς θα είναι δικτυωμένα τα εργαστήρια μεταξύ τους και με άλλους εξωτερικούς φορείς για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε τον υπερυπολογιστή και να λυθούν τεχνικά ζητήματα του τύπου, ας πούμε, αν χρειάζεται να ανεβαίνουν στο cloud για να πάνε στον υπερυπολογιστή, πώς θα ανεβαίνουν. Τι να κάνουμε συγγνώμη, αλλά δεν ξέρω τι είναι ο υπερυπολογιστής και όταν ακούω σε μια χώρα σαν την Ελλάδα που δεν υπάρχει ένας απλός υπολογιστής αυτή τη στιγμή, λείπει σε πολλές περιπτώσεις, όταν ακούω ή ξαφνικά πηδάμε στον υπερυπολογιστή, τι είναι αυτό το project, δηλαδή μπορείτε να έτσι με δύο λόγια να μην φάμε και το χρόνο. Περί τίνος πρόκειται? Νομίζω ότι σας το είχα παρουσιάσει και στο τελευταίο μάθημα της ομάδας το καλοκαίρι. Υπάρχουν κάποιες προσπάθειες για δημιουργία υψηλών ταχυτήτων και υψηλών αποθηκευτικών χώρων, σερβερ και ούτω καθεξής. Μπορώ να σας το στείλω. Ο υπερυπολογιστής είναι κάτι έτσι υπέρ. Μιλάμε για δεδομένα παθολογικής ανατομικής ή γενικά όχι, δεδομένα? Γενικά δεδομένα υγείας. Υπάρχει πουθενά η παθολογική ανατομική σε αυτό ή δεν υπάρχει καν ακόμα? Όχι, αυτό είπα. Αυτό κατάλαβα κι εγώ, απλά ήθελα να αυτό είπα. Όχι, δεν υπάρχει. Υπάρχει ογκολογία, υποθέτω όμως. Εννοείται. Ωραία. Εννοείται, μα και ο ογκολογικός φάκελος, ας πούμε, θα φορτώνεται, πώς το λέμε αυτό το ελληνικό, θα μείνω στο ελληνικό αρχείο νοπλασιών που το βρήκαμε από το 1993, ας πούμε. Τώρα κάπως αλλιώς λέγεται, ελληνικό αρχείο νεοπλασματικών νοσημάτων, κάτι τέτοιο το βγάλανε. Ακόμη και εκεί αυτός ο οποίος θα φορτώνει τα δεδομένα της ιστολογικής έκθεσης προβλεπόταν να είναι ο ογκολόγος. Εμείς θα είχαμε πρόσβαση σε αυτό μέσω του ογκολόγου. Γιατί εμείς δεν έχουμε κωδικούς συνταγογράφησης. Και η πρόσβαση θα γινόταν μέσω των κωδικών συνταγογράφησης. Των ογκολόγων, δηλαδή θα υπήρχε ογκολόγος που θα εμπιστευόταν τον κωδικό του σε εμάς ώστε να ανεβάσουμε ιστολογικές εικόνες? Όχι. Εμείς θα στέλναμε την ιστολογική εξέταση στον ογκολόγο και ο ογκολόγος θα κατέγραφε το αποτέλεσμα της ιστολογικής εξέτασης. Εγώ δεν νομίζω ότι ούτε οι παθολογοανατόμοι θα μπορούσαν μέσω της ICD-03 να καταχωρήσουν αυτούς τους κωδικούς, διότι δεν έχουν εκπαίδευση με την ICD-03. Οπότε υπάρχουν θέματα βρεφικής ηλικίας, για να μην πω νηπιακής ηλικίας, ας πούμε, τα οποία θα πρέπει να λυθούν πριν αρχίσεις να μιλάς για κωδικοποιήσεις ή για καταγραφές ή για οτιδήποτε. Και παρόλο που το ξέρουν, δεν υπάρχει σχετική. Πάντως στο e-prescription μπορούμε να βγάλουμε κωδικούς, απλά δεν έχουμε δικαίωμα να συνταγογραφήσουμε. Το έμαθα και αυτό, αλλά πρόσεξε να δεις, Βασιλική. Εγώ έχω βγάλει κωδικούς, γιατί έτσι βλέπω το ιστορικό των ασθενών μου. Και εγώ το έμαθα μέσω αυτής της ομάδας που έχει κάνει η ΕΛΟΚ με διάφορους, αυτό το community of doers, εν πάση περιπτώσει. Ότι μπορούμε να βγάλουμε ψηφιακούς κωδικούς, αλλά μου είπαν οι αρμόδιοι που θα κάνουν την αίτηση για να βγάλουμε, προσέξτε όμως, μην συνταγογραφείτε πράγματα τα οποία δεν πρέπει να συνταγογραφείτε. Και λέω, καλά ρε παιδιά, με συγχωρείτε, δηλαδή εσείς δεν μπορείτε να βάλετε ένα κόφτη να μην συνταγογραφώ εγώ. Εγώ πρέπει να προσέχω να μην συνταγογραφώ.
αυτά είναι, εντάξει, αστεία πράγματα. Δηλαδή θα έχω κωδικούς συνταγογράφησης και τι θα συνταγογραφώ. Ογκολογικά φάρμακα. Πάντως εγώ έχω βγάλει και δεν είναι τόσο δύσκολο να βγάλεις κωδικό συνταγογράφησης. Αν έχεις τα στοιχεία σου, κάτι άδειες που πήραμε από το Ιατρικό Σύλλογο τότε που πήραμε πτυχίο ιατρικής, εγώ τους έβγαλα χωρίς καν να πάω πουθενά. Όλα Ναι. από το ίντερνετ. Μα δεν το ξέραμε, Βασιλική. Δεν το Το ξέραμε. Και εγώ ξέρω, τώρα το έμαθα. εμάς μας το είπε η δικαιωμένη η οποία έκανε αγροτικό πριν. Ναι, έχεις κωδικούς, μπαίνεις, η συνταγογράφηση είναι blank, δεν μπορείς να πατήσεις δηλαδή στο prescription να γράψεις φάρμακα ή εξετάσεις ή οτιδήποτε τέτοιο, αλλά έχεις πρόσβαση, όπως είπε η κυρία Τζελέπη, και στο φάκελο και μπορείς να Ωραία. δεις τι έχει συνταγογραφηθεί στο παρελθόν ίσως και τα λοιπά, όπως Να, όλοι οι λοιπόν, γιατροί. να Αλλά το λοιπόν ζήτημα δεν είναι μόνο αυτό. μία ανακοίνωση που πρέπει να κάνει η παθολογοανατομική εταιρεία. Προχωράω και στην τελευταία διαφάνεια, γιατί το έχω τραβήξει νομίζω αρκετά. Τι θα βοηθούσε τα εργαστήρια στην ενσωμάτωση της ψηφιακής παθολογικής ανατομικής. Εντάξει, το αναμενόμενο, το 60% απάντησε η χρηματοδότηση. Συμφωνούσα απόλυτα με τη χρηματοδότηση και εντάξει, νομίζω απαντάει και σε όλα αυτά που λέγονται και αυτή την ώρα σε αυτή τη συνάντηση. Ήθελα να προσθέσω και μια ακόμα διαφάνεια, αλλά αποφάσισα εν τέλει against it. Υπήρχαν κάποιες ελεύθερες απαντήσεις στο τέλος του ερωτηματολογίου και ζήτησα από το ChatGPT να μου αναλύσει, ας πούμε, το συναισθηματικό υπόβαθρο των απαντήσεων αυτών. Εντάξει, δεν ξέρω κατά πόσον είναι καλό το ChatGPT στα συναισθήματα, αλλά ούτε εγώ είμαι πολύ καλή σε αυτό. Και μου κατέταξε λοιπόν. Νομίζω οι απαντήσεις οι γραπτές ήταν γύρω στις 14 και μου κατέταξε θετικά, πολύ θετικά, αρνητικά και πολύ αρνητικά. Ήταν πάλι μισά-μισά, δηλαδή γύρω στους 7-8 ανθρώπους είχαν κατατάσσονταν στις κατηγορίες αρνητικά και πολύ αρνητικά, αλλά αυτό δεν αφορούσε την ψηφιακή παθολογική ανατομική. Φαινόταν να υπάρχει ένταση σε αυτόν που απάντησε σε σχέση με την ίδια την ειδικότητα. Δηλαδή ότι πού θα βρούμε λεφτά. Αυτά που συζητάμε και τώρα βασικά δεν έλεγαν οι άνθρωποι κάτι παράλογο. Σε Πού θα σχέση βρούμε με την λεφτά και κατάσταση που υπάρχει. ακριβώς ποιος θα κάνει τη δουλειά. Δηλαδή βρήκαν μια ευκαιρία, ας πούμε, με βάση αυτό και πιθανότητα και με βάση την επιθυμία που έχουν οι ίδιοι να προχωρήσει η ειδικότητα, αλλά βλέπουν ότι υπάρχουν αρκετά προβλήματα, να το εκφράσουν εκεί. Αυτά από εμένα. Αν